Ξέρω πως δεν κάθεσαι εδώ περιμένοντας να πεθάνεις. Δεν έχεις καλύτερη δικαιολογία? Δεν θέλω να πεθάνω. Ήθελα δύναμη. Όμως βλέπω. Νομίζω πως καταλαβαίνω επιτέλους γιατί το έκανε αυτό. Όλοι όσοι γνώρισα ήταν ίδιοι. Έπιναν, είχαν αδυναμία στις γυναίκες, λάτρευαν τον Θεό, ακόμα και την οικογένεια, τον βασιλιά, τα όνειρα, τα παιδιά, τη δύναμη. Όλοι ήταν μεθυσμένοι με κάτι που τους έδινε κίνητρο να συνεχίσουν. Όλοι ήταν σκλάβοι από κάτι. Ακόμα και αυτός. Και εσύ τι είσαι, ο ήρωας? Κένι, πες μου όσα ξέρεις. Ο πρώτος βασιλιάς, γιατί δεν ήθελε να επιβιώσει η ανθρωπότητα? Δεν έχω ιδέα. Αλλά εμείς, οι Άκερμαν, του αναντιωθήκαμε γι' αυτόν τον λόγο. Φαίνεται πως είναι και δικό μου επίθετο. Πες μου, εσύ τι ήσουν για τη μητέρα μου? Βρεβλάκα. Ήμουν απλά αδελφός της. Εκείνη τη μέρα, γιατί με εγκατέλειψες? Επειδή δεν κάνω για πατέρας. Κένι,